Ας απαντήσουμε με μεγαλύτερη ακρίβεια σε μία απλή αλλά κρίσιμη ερώτηση. Τι είναι το ChatGPT και γιατί αξίζει να το μάθεις? Αν δεν καταλάβεις τι είναι το ChatGPT, δεν θα καταλάβεις ποτέ πόσο ισχυρό είναι. Ας το δούμε λοιπόν χωρίς τεχνικές ορολογίες, χωρίς υπερβολές επιστημονικής φαντασίας, απλά, ξεκάθαρα και πρακτικά. Ο σκοπός αυτού του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να ξεκαθαρίσουμε τι ακριβώς είναι το ChatGPT, να καταλάβουμε γιατί αλλάζει τους κανόνες του παιχνιδιού στην εργασία και στην καθημερινότητά μας και να ανακαλύψουμε τις πραγματικές δυνατότητές του και πώς μπορεί να βελτιστοποιήσει τη ζωή και την εργασία μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Τι είναι το ChatGPT με πολύ απλά λόγια? Σκέψου ότι έχεις ένα βοηθό, ένα σύμβουλο, έναν επαγγελματία συγγραφέα και έναν ερευνητή. Όλα αυτά σε ένα. Το ChatGPT είναι ένα AI εργαλείο που μπορεί να καταλάβει και να δημιουργήσει κείμενο σε φυσική ανθρώπινη γλώσσα. Και δεν μιλάμε μόνο για απλές απαντήσεις. Μπορεί να σου γράψει ένα ή περισσότερα άρθρα για social media και μάλιστα να έχει διαφορετικό ύφος αναλόγως ποιο είναι το social media. Μπορεί να σου φτιάξει ή να διορθώσει ένα ή περισσότερα emails. Μπορεί να σου βρει ιδέες για το επόμενο project. Είναι σαν να έχεις ένα πανέξυπνο βοηθό με άπειρες γνώσεις που ακούει τι θες και απαντάει αμέσως. Φαντάσου ότι έχεις δίπλα σου έναν έμπειρο σύμβουλο διαθέσιμο 24 ώρες το 24ωρο που σου δίνει άμεσα και αξιόπιστα απαντήσεις και λύσεις για την επιχείρησή σου ή για το τμήμα σου. Πάμε να δούμε γιατί είναι τόσο ισχυρό. Το ChatGPT, όπως είδαμε, είναι εκπαιδευμένο με δισεκατομμύρια σελίδες κειμένου. Και το καλύτερο, μπορεί να χρησιμοποιήσει όλη αυτή τη γνώση για να απαντήσει σε οτιδήποτε. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να σε βοηθήσει σε οποιοδήποτε θέμα, αρκεί να του κάνεις σωστές ερωτήσεις. Αν ξέρεις να χρησιμοποιείς σωστά το ChatGPT, είναι σαν να αποκτάς υπερδυνάμεις και στη δουλειά και στην καθημερινότητά σου. Πάμε να δούμε τι μπορεί να κάνει το ChatGPT για σένα. Μπορεί να γίνει ο προσωπικός σου σύμβουλος, ο βοηθός και ο δημιουργός περιεχομένου. Να σου πω 5 πράγματα που μπορείς να κάνεις με αυτό που πριν λίγα χρόνια ήταν αδύνατο να γίνουν και αδιανόητο να τα σκεφτούμε καν. Πρώτο, επαγγελματικά emails. Θες να στείλεις ένα άψογο email αλλά δεν ξέρεις πώς να το διατυπώσεις? Το ChatGPT το γράφει για σένα σε δευτερόλεπτα. Άρθρα για social media. Θέλεις να δημιουργήσεις άρθρα που τραβούν την προσοχή στο LinkedIn ή στο Instagram ή στο Facebook? Το AI σου δίνει έτοιμες, αποτελεσματικές προτάσεις. Για μεταφράσεις και επιμέλεια κειμένων. Γράφεις στα ελληνικά, στα γαλλικά, στα ισπανικά ή σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα, αλλά δεν είσαι σίγουρος? Το ChatGPT διορθώνει και μεταφράζει άψογα. Για έρευνα και σύνοψη κειμένων. Θες να μάθεις τι είπε ο Steve Jobs σε μια συνέντευξη πριν 10 χρόνια, αλλά δεν έχεις χρόνο να διαβάσεις 5 άρθρα? Το ChatGPT σου δίνει την περίληψη στη στιγμή. Πέμπτον και τελευταίο, ιδέες και δημιουργικότητα. Θες έμπνευση για ένα project, ένα άρθρο ή ακόμα και για μια παρουσίαση που ετοιμάζεις? Το ChatGPT σου προτείνει ιδέες που τις περισσότερες από αυτές δεν θα τις είχες σκεφτεί καν. Όπως καταλαβαίνεις, το ChatGPT δεν είναι απλά ένα chatbot. Είναι ένα εργαλείο που σου επιτρέπει να κάνεις τη δουλειά σου πιο γρήγορα, πιο εύκολα και πιο αποτελεσματικά. Πριν προχωρήσουμε και στα επόμενα μαθήματα και κεφάλαια, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να θυμάσαι πάντα, το ChatGPT δεν είναι πάντα σωστό. Το ChatGPT δεν καταλαβαίνει τα πάντα και το ChatGPT μπορεί να σου δώσει λάθος ή παλιές πληροφορίες. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γενικότερα το AI δεν σκέφτεται όπως εμείς, δηλαδή δεν έχει λογική αλλά ούτε έχει και κρίση. Απλά προβλέπει ποια λέξη έχει τη μεγαλύτερη πιθανότητα να είναι σωστή και έτσι συνθέτει προτάσεις. Γι' αυτό ναι μεν το AI είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο, αλλά πρέπει να ξέρεις πώς να το χρησιμοποιείς σωστά. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι: το ChatGPT είναι το πιο ισχυρό εργαλείο παραγωγικότητας της εποχής μας. Αν ξέρεις πώς να το χρησιμοποιείς, θα είσαι τουλάχιστον 10 φορές πιο γρήγορος και 10 φορές πιο αποδοτικός. Και όσοι μάθουν να δουλεύουν με το AI, θα έχουν το μεγαλύτερο ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στην αγορά εργασίας. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε πώς να το ενεργοποιήσεις και πώς να το ρυθμίσεις σωστά
ώστε να ξεκινήσεις σε λίγα μόλις λεπτά.